δεν ήταν μόνο μεγάλος πολεμιστής, άνθρωπος του ξύφους, όπως ήταν πριν από αυτόν ο πατέρας και ο προπάπους του. Διέφερε από αυτούς, στο βαθμό που επίσης ήταν άνθρωπος της πένας. Ήταν μεγάλος νομοθέτης, που ξεχώριζε στα μάτια του λαού του ως υψηλόφρον ηγεμόνας και μεγαλόψυχος εκφραστής της δικαιοσύνης. Τζον Ντάλφορ, Άγγλος ιστορικός. Κεφάλαιο 5. Η εποχή των αυτοκρατοριών. Είχαμε αφήσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε τροχιά ανόδου, με τον Σελίμ τον πρώτο να επεκτείνει την αυτοκρατορία στην Ανατολή, κατακτώντας τη Συρία, την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη, την Αραβία και τμήματα της Περσίας. Το βάρος των προσδοκιών έπεφτε πάνω στον επίδοξο διάδοχό του, τον Σουλεϊμάν. Ο Σουλεϊμάν από μικρός είχε σπουδάσει επιστήμες, λογοτεχνία, ιστορία, στρατιωτική τακτική και θεολογία. Μιλούσε 5 γλώσσες και ήταν εξαιρετικά μορφωμένος. Ο Σουλεϊμάν θα οδηγούσε την αυτοκρατορία στην ακμή της, βασιλεύοντας για 45 χρόνια. Ο Σουλεϊμάν ήταν ένας πολύ φιλόδοξος σουλτάνος. Ονειρευόταν μια παγκόσμια αυτοκρατορία, επηρεασμένος από την εκστρατεία του Μέγα Αλέξανδρου. Γι' αυτό άμεσα άρχισε να επεκτείνει μεθοδικά τα αχανή σύνορα της αυτοκρατορίας. Ξεκίνησε με την κατάκτηση του Βελιγραδίου από την Ουγγαρία το 1521. Η Ουγγαρία ήταν το τελευταίο βασίλειο το οποίο μπορούσε να είναι ανάχωμα στην επέκταση των Οθωμανών, αλλά με την πτώση του Βελιγραδίου επικράτησε χάος. Ο δρόμος για την Ευρώπη ήταν πλέον ανοιχτός και τίποτα δεν εμπόδιζε τους Οθωμανούς από το να χτυπήσουν την Αυστρία. Πριν συμβεί κάτι τέτοιο όμως, θα έπρεπε να τακτοποιηθεί μια εκκρεμότητα. Το νησί της Ρόδου στέκονταν ανυπότακτο, μια νησίδα της Δύσης μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι υπότες του Αγίου Ιωάννη κρατούσαν το νησί και δεν ήταν καθόλου φιλικοί απέναντι στους Οθωμανούς. Ο Σουλεϊμάν συγκέντρωσε 100.000 άνδρες, 400 πλοία και ύστερα από πολιαρκία 5 μηνών κατέκτησε τη Ρόδο. Το 1526, στη μάχη του Μόχαξ, ο βασιλιάς Λουδοβίκος ο δεύτερος της Ουγγαρίας σκοτώθηκε και ξέσπασε εμφύλιος ανάμεσα σε 2 διεκδικητές. Από την μία ήταν ο προστατευόμενος του Σουλεϊμάν, Ιωάννης Ζαπόλια. Από την άλλη βρίσκονταν ο αρχιδούκας της Αυστρίας, Φερδινάνδος ο πρώτος των Αψβούργων. Οι Αψβούργοι δεν ήταν κάποια τυχαία δυναστεία. Ο αδερφός του Φερδινάνδου ήταν ο Κάρολος ο Πέμπτος, ο βασιλιάς της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και της Ισπανίας. Η οικογένεια αυτή εξουσίαζε τα γερμανικά κράτη και τις ισπανικές κτήσεις, μια υπερδύναμη στην Ευρώπη. Για τα επόμενα 150 χρόνια, Αψβούργοι και Οθωμανοί θα συγκρούονταν συνεχώς. Ο Σουλεϊμάν δεν άργησε να κάνει την κίνησή του και το 1529 με 120.000 άνδρες ξεκίνησε να πολιορκήσει τη Βιέννη και να κατακτήσει την Ουγγαρία, ανοίγοντας τον δρόμο για την κεντρική Ευρώπη. Εναντίον του, ο Φερδινάνδος συγκέντρωσε μόνο 20.000 υπερασπιστές. Ευτυχώς για τους Αψβούργους όμως, οι βροχές στέρισαν τα κανόνια από τους Οθωμανούς και ύστερα από 2 εβδομάδες ιτήθηκαν και υποχώρησαν. Παρ' όλα αυτά, ο Σουλεϊμάν με νέες εκστρατείες σταθεροποίησε τα σύνορα και κατάφερε να επεκτείνει την αυτοκρατορία περαιτέρω. Η δύναμη των Οθωμανών έφτασε στο απόγειό της και σύντομα απλώθηκε σε όλη τη Μεσόγειο. Η βασιλεία του Σουλεϊμάν θα ξεκινούσε την χρυσή εποχή της αυτοκρατορίας. Ο Σουλεϊμάν δεν ήταν μόνο εξαιρετικός στρατηλάτης, αλλά και ο ικανότερος νομοθέτης. Δεν μπορούσε να αλλάξει την Σαρία, τον Ισλαμικό νόμο, όμως συγκέντρωσε τους νόμους των προηγούμενων 9 σουλτάνων και τους εξυγχρόνισε. Φρόντισε για τη θέση των χριστιανών και έκανε πολλές αλλαγές στη διοίκηση. Για το λόγο αυτό, πέρα από μεγαλοπρεπής,
πήρε και τον τίτλο Κανουνί, δηλαδή νομοθέτης. Οι αλλαγές του Σουλεϊμάν όθησαν την αυτοκρατορία στη χρυσή της εποχή. Η οικονομία τονώθηκε και η αγροτική παραγωγή αυξήθηκε. Παρόλο που οι Ευρωπαίοι δεν περνούσαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία πλέον, εφόσον ταξίδευαν με τους νέους ναυτικούς δρόμους, το εμπόριο στην Αυτοκρατορία άνθησε, καθώς σχεδόν όλη η Ανατολική Μεσόγειος και η Μαύρη Θάλασσα ελέγχονταν από τους Οθωμανούς. Αυτές οι ευνοϊκές ρυθμίσεις βελτίωσαν τη ζωή των χριστιανών στην Αυτοκρατορία και όθησαν ακόμη περισσότερους Έλληνες προς το εμπόριο. Σταδιακά, η οικονομική δραστηριότητα στη θάλασσα πέρασε στα χέρια των υπηκόων του Σουλτάνου και ιδιαιτέρως στα χέρια των Ελλήνων εμπόρων. Όσο συνέβαιναν αυτά, Ισπανοί και Πορτογάλοι επέκτηναν τις αποικίες τους στον νέο κόσμο. Ο πλούτος που συσσόρευαν ήταν αμύθιτος και η άνοδος της ισχύς τους ήταν σταθερή. Η Ισπανία είχε αντίθετα συμφέροντα με τους Οθωμανούς λόγω των Αψβούργων και οι Πορτογάλοι τους έβλεπαν ως εμπορικούς ανταγωνιστές. Στα χρόνια που επακολούθησαν, ο Σουλεϊμάν επέκτηνε και άλλο την αυτοκρατορία ανατολικά, στα σύνορα με τους Σαφαβίδες Πέρσες και δυτικά κατά μήκος των ακτών της Βόρειας Αφρικής. Λίγο πριν πεθάνει, αποφάσισε να πολιορκήσει την Μάλτα, όπου εκεί είχαν καταφύγει οι υπότες του Αγίου Ιωάννη μετά την Ρόδο. Όμως, οι Ισπανοί θα φρόντιζαν η Μάλτα να μην έχει την ίδια μοίρα με την Ρόδο και οι Οθωμανοί ιτήθηκαν. Ο Σουλεϊμάν πέθανε το 1566, αφήνοντας την αυτοκρατορία στη μεγαλύτερη της ακμή. Ακόμη και σήμερα θεωρείται ο μεγαλύτερος και ενδοξότερος Σουλτάνος. Μετά από εκείνον θα ακολουθούσε μία περίοδος στασιμότητας για τους Οθωμανούς και σταδιακά θα οδηγούνταν στην παρακμή. Οι εξελίξεις στην Ευρώπη όμως θα παρέμεναν ραγδαίες. Στη Γαλλία η λατινική γλώσσα αντικαταστάθηκε από τη γαλλική, εντάθηκε η αναγέννηση και έγιναν οι πρώτες εξερευνήσεις στην Αμερική. Οι Ιταλικοί πολέμοι όμως και οι εσωτερικές συγκρούσεις ανάμεσα στους Καθολικούς και τους Προτεστάντες περιόρισαν την ισχύ της. Στην Αγγλία η αναγέννηση ευδοκίμησε και την όθησε σε μια μεγάλη πολιτισμική άνθηση. Ιδρύθηκε η εταιρεία Ανατολικών Ινδιών για να ανταγωνίζεται στο εμπόριο τη Γαλλία και την Ολλανδία και δημιουργήθηκαν οι πρώτες αποικίες στην Αμερική. Επίσης, η Αγγλία αποκόπηκε από τον Καθολικισμό και δημιούργησε την δική της εκκλησία. Η Ισπανία πολεμούσε ήδη από το 1568 στις κάτω χώρες, όπου οι Ολλανδοί προσπαθούσαν να αποσπαστούν από τους Ισπανούς. Για 80 χρόνια πολεμούσαν μεταξύ τους, εμπλέκοντας και τα υπόλοιπα κράτη. Παράλληλα, οι Ολλανδοί αναπτύσσονταν και εξελίχθηκαν σε μεγάλη ναυτική δύναμη, ιδρύοντας εμπορικούς σταθμούς και αποικίες σε όλο τον κόσμο. Μία από αυτές λεγόταν Νέο Άμστερνταμ και σήμερα την ξέρουμε ως Νέα Υόρκη. Η εποχή των αυτοκρατοριών είχε ανατείλει και στους επόμενους αιώνες οι συγκρούσεις μεταξύ τους θα ήταν συνεχείς. Όσο όμως ήταν απασχολημένοι οι Οθωμανοί με τους Αψβούργους και όσο οι Ισπανοί πολεμούσαν Άγγλους, Γάλλους και Ολλανδούς, μια νέα δύναμη ορθωνόταν στο βορρά. Και αν οι Αψβούργοι ήταν οι μισητοί εχθροί των Οθωμανών, σύντομα οι Οθωμανοί θα έρχονταν αντιμέτωποι με τον χειρότερό τους εφιάλτη.